Ο Παναγιώτης και η Μαρία είχαν έναν κορίτσι, την Όλγα. Ο Θεός κεβέκαινα άλλα μωρά. Όντες η Όλγα έντρισεν με τον άντρανας των Παύλων επέμνεν Σικυρούατς. Το ζευγάρ είχαν δύο μωρά, το Γιωρίκαν και την Ελενίτσαν. Η Μαρία ετέρνεν τα μωρά και πίνεν το σπιτί τα δουλείας. Η Όλγα εδούλευεν σε έναν εργοστάσιο και ο Παύλων τέναν τη δουλείαν Κιφέλ και τάλο κερέχκεται. Τα μωρά τετράνιναν και αυτός όλον δουλείαν εράευεν. Όπως έλεγαν ο Πεθερόσατ, ένα μέρος κυχουλέν, ασόλια και σχατεύνατον. Τα οικονομικά το σπιτί όλες οι Παναγιώτη το μία ερούξαν. Εδούλευε νύχταν ημέραν, η δουλεία παέτωνε βαρύν, πολλά ενεγκάσκουτουν. Έναν ημέραν χολιασμένος έρθε στο σπίτι, φαίνεται κάτι στραβά ήσεν στη δουλείαν. Εκαλάτσευεν με το ζόρ, έπλησεν τα σέρετ και κάτσεν. Γάρι δώσ' με αστρόγο. Ανάμνωνο λίγον, α τώρα θα σειρεύκονταν όλ και κάθομαι στο τραπέζ. Ναι, βέβαια, θα αναμένω το γαμπρός, τον αχαήρευτον, και κανείτε που φάζω και ποτίζα τον, πρέπει να αποθάνω και ασυμπίναν, ενευρίασεν ο Παναγιώτης. Η Μαρία λαλίαν και πήκεν. Ναι, κουτσιφέρε με κάτα στρόγο, ετσάιξεν ο Παναγιώτης. Ντο κακός είσαι, πίσωνο λίγον υπομονήν. Η Μαρία πολλά αγάπανε τη θερατέρανας και για το γαμπρόνας κακών λόγων κέλιαν. Ο Παναγιώτης Κιστέκ. Εγώ που πρέπει να ευγώνω στη σύνταξη, δουλεύω και φάζω σας και αυτός νέος άνθρωπος 10 χρόνια δουλεία να ραεύ, δουλείας όσον θέλς, αυτός μόνον και βρήκ. Και ντρέπεται ο τεμπέλς, παντρεμένος άνθρωπος, 2 μωράες και ξάιτι δεν κοινωνείς. Ο Ιώσατ έντον 15 χρονών, με τα 2 χρόνια θα τελέν το σχολείο και εδώ θα φτάει. Από πού θα αναμένει βοήθεια. Όλοι οι γειτονάδες γελούνε μας. Ο σήμερα ο Αντώνης λέει με, ναι πε Παναγιώτη, τα εργοστάσια όλα εργάτς θέλνε και θεσόν ο Λοπούτς ακόμα δουλείαν και έβρεν. Ο Αντώνης στα χάλια τα στερεί, στη χώρα στα δουλείας να μην ταράεται. Η πόρτα χτύπεσεν, εσέβε να πέσω ο εγγονόσα του ο Ιωρίκας και πριν να ορωτούν τον πώς επέρασεν την ημέραν, ντόμα θέματα ήσεν, αυτός ερχήνεσεν. Πάπο, θέλω να αγοράζω κιθάρα. Ο πεντικών σωτρεπίνατ και χόρνιαν και από πίσατ κολονκήθια κουβάλνιαν. Γιατί, πάπο, ο Κώστας έσ ακορντεόν, ο Γιάννης κρουστά και εγώ τι δεν κέχω. Η κοσάρα να τερεί το γάζ, τσερείς τον κόλωνας. Μόνο μεσάλια λες, πάπο. Ατά μεσάλια κίνε, η ζωή αέτσεν. Λες το μωρόν τα παραστράγκαλα σε γούζεψεν η Μαρία. Αυτός μωρόν κεν, γοτσά άγουρος έντον και παραστράγκαλα πακίλεγο. Η Μαρία εγκάλεσεν το Ιωρίκαν. Έλα ρίζαμ, εγώ θα πέρω σε ίντε θέλς. Έρθεν η Όλγα με την Ελενίτσαν, με το λίγον έρθεν και ο Παύλων. Όλοι κάτσανε στο τραπέζ. Ο Παύλων εκουρφεύτεν. Ένας φίλος έταξε με καλόν δουλείαν, θα γαζανεύω πολλά. Από πίσα πολλά που τρέχει, το λίγα παχάν, εμουρδούλτσεν ο Παναγιώτης. Δύσκολο είναι τώρα να έβριξ δουλείαν, είπε η Μαρία. Εμπροστά όλ εδούλευαμε στο καλχός και ανάγκη είχαμε, α τώρα όλ πολλά και καλά θέλνε. Ο Παναγιώτης κεβάσταξεν. Ντόλες νέκουτσι, ντο καλόν είδες στο καλχός. Άμο γαϊδούρια δούλευαμε, ας το πρωί στο βράδυ και ναι χρήματα είδαμε, ναι έναν ευχαριστώ έξαμε. Καλά που είχαμε τα κεπίαμον και ασυμπίναν και πέθαναν. Ενέσπαλες του 37, στα χωρία αγούρ και πέμνανε, όλοι στη φυλακή πήγαν. Οι μανάδες του όσον έκλαψαν, τα δέκρα του ετελέθαν, το μάτι του εστεγνώθαν. Παρακάλναν την Παναγία, τα παιδεία των κακών να μην παθάνε. Φαίνεται και έξανα τη Παναγία, ο πεις κανείς και κλώστεν. Εγώ 15 χρονών έμνε, όντες έρθαν οι στρατιώτ να παίρνε τον Κύριο. Ο άχαρον σωμάται απέσε τέρνε μας, η γούλα τεγωμόθεν, λες και έξερεν ότι άλλο κοιτά έλεπ μας. Σα χωράφια γαρίδες και μωρά εδούλευαν. Α το λες καλόν ζωήν. Α στο χωράφ έρχονταν αργός το βράδυ, νεγκασμέν και πεινασμέν. Ετσακέλιζαν τα κεπία των, εφάζαν και πότιζαν τα χαϊβάνια και το πρωί αξάν στο χωράφ. Να κοιμούταν πα καιρόν κύχαν. Ατά τα καλά ήσεν το καλχός. Η Μαρία κάκι κρούει. Τεσάτα κυρουκά ευτοχή ήταν. Εμείς καλά έζηναμ, ασόλεπα είχαμε, κάθε βράδυ εσωρομίλιζαμ.
Не, ένα σορομίλησετεν, 2 τσουβάλια λαζούδια και 3-4 κοσάρας. Εκείνα έφαγαν τα οι Γερμανοί. Ατύμπα καλά χαϊβάνια ήταν. Στα χωρία μουχτερά πρόγατα και φέκανε. Όλοι έφαγαν. Τα χτίνια εχόρτσανε τα καλά και έστειλαν τα στη Γερμανία. Ατόσον κόσμον σκότωσαν και όντες έφευαν εκλείδωσαν εμάς όλς απ' Σαμανδρία. Φωτίαν να βάλουν και πρόφτασαν. Έρθαν οι Ρουσάντ, εγουρτάρεψαν εμάς. Πώς επάντρεψαν κρουσονούς. Χαράν επήκαμε. Ένα μπουκάλ ρακίν, στύπα λάχανα, ένας λυριτσής και έντονη χαρά. Εμείς εχόρευαν, ολόεραμουν τι δεν κέλεπαν, νέοι έμνες. Και πρόφτασαν να γουρεύουμε λίγο τη ζωή μου, έρθαν ξανά οι στρατιώτ. Εδέκανε μας 2 ώρες να σερεύκουμες. Με τα φορτηγά έγκανε μας ους το σταθμόν, εφόρτωσανε μας στα βαγόνια, στα φορτηγά και 2 εβδομάδες συστράταν. Γεροντάδες, μωρά, γαρίδες, αγούρ, όλον δάμας στιβαγμέν αμον πρόγατα, έγκανε μας αδακές στο Καζαχστάν, εφέκαμε το σπίτι μου, τα κεπία, τα χαϊβάνια και αξάν όλα στην αρχήν. Τα περισσανλούχαν τέσσεραμε, μόνον εμείς εξέρουμε. Τσάτσαλοι και πεινασμέν, πολιτείας ολόκληρα έρχτησαμε. Έρχομνες ασυδουλίαν, νεγκασμέν και γούρευαμε το χωρόν. Η λύρα έπαιζεν και βρόντανε ο κόσμος. Ο Ρωμαίων καμίαν κυβάλκα. Το κεφάλνατ πάντα ψηλά κρατεί. Άρα έτσι αξάν εσκόθαμε στο ποδάρ, με τη δουλείαν και με το ινάτνημουν. Α τώρα, δόξα τω Θεόν, έχουμε το σπιτόπονεμουν, το ψωμίνεμουν, άλλον το Θεό ο άνθρωπον, άξον γαμπρέ και μάθα. Και εσείς οι μικροί να ξέρετε, δε πέρασαν οι Ρωμαίοι, να λέτε το στα παιδεία σου και να παρακαλείτε τον Θεόν να μην κλώσκονταν οπίσω εκείνα τα καιρούς. Και το σορομίλ τη μάνασης, εταιρίσεν τη Μαρίαν, άλλον ένα ελέπατο, νιαν ακούγα το θέλω. Επίαν άναψεν την τηλεόραση και άλλο τη λαλίανατ και ξέγγεν.